Η Αγία μας Εκκλησία με τους ωραιότατους ύμνους μας βοήθησε να πορευθόμεν εις το σπήλαιον της Βιθλεέμ και να είδομεν Θεόν εν ανθρωπίσαντα. Βρέφος αδύνατον, αλλά Θεόν αληθινών. Και εκεί να εκπλαγόμεν κι εμείς μαζί με τους ποιμένας, τους μάγους, πώς έγινε αυτό το μέγα παράδοξο, το μέγα θαύμα. Ο παντοδύναμος Θεός, ο πανυπερτέλειος Θεός, ο κτίστης των απάντων, να κτιστεί και μάλιστα να λάβει την μορφή ενός πολύ αδυνάτου βρέφους. Ξέρουμε όλοι πως είναι τα ευρέφια όταν γεννώνται, οποία αδυναμία έχουν. Και ο Θεός διάλεξε αυτή την μορφή να σαρκωθεί. Απορούμε κι εμείς. Γιατί ο Θεός εταπεινώθη. Γιατί εκένωσεν εαυτόν. Γιατί επτόχευσε. Γιατί έλαβε δούλου μορφήν. Έπρεπε να θεραπεύσει το μέγα τραύμα των άνθρωπων. Έπρεπε με την άκρα ταπείνωσή του και την τελεία υπακοή του να θεραπεύσει τον εγωισμό, την φιλαυτία, την ανυπακοή και των πρωτοπλάστων και των ανθρώπων όλων των γενεών. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος να νικηθεί το φύλαυτον του ανθρώπου, το εγωιστικό, το κατά του Θεού αντιστασιακό. Μόνο εάν αυτός που θα το εθεράπευε και αυτός είναι το Θεός, ακολουθούσε την αντίθετη οδόν από αυτή που ακολούθησαν οι πρωτόπλαστοι. Εκείνοι διάλεξαν τον εγωισμό και την υπακοή. Ο Υιός του ανθρώπου θέλησε να θεραπεύσει τον εγωισμό και την ανυπακοή με τη δική του άκρα ταπείνωση και τη δική του άκρα και τελεία υπακοή. Αυτό είναι το μέγα μυστήριο. Έχουμε ένα ταπεινόν Θεόν και έχουμε ένα υπερήφανο διάβολον. Ο ταπεινός Θεός με την ταπείνωσή του ενίκησε τον υπερήφανον διάβολον και τον υπερήφανον άνθρωπον. Δεν γινόταν αλλιώς. Γι' αυτό έλαβε δούλου μορφήν. Γι' αυτό έγινε βρέφος στο σπήλαιο της Βιθλεέμ. Και είναι χαρακτηριστικό ότι αυτός ο ταπεινός Θεός, ο ενανθρωπής σας, δορυφορείται από ταπεινές ψυχές αγγέλων και ανθρώπων. Οι άγγελοι που τον ύμνησαν ήσαν και αυτοί ταπεινοί. Δεν είχαν συμμεριστεί την πτώση του Εωσφόρου που την έπαθε από εγωισμό και περηφάνεια, φανταζόμενος σε οθεΐαν. Οι ταπεινοί άγγελοι μπορούσαν να υμνήσουν τον ταπεινόν Ιησούν. Και οι ποιμένες ταπεινοί κι αυτοί και οι υπάκουοι έκαναν υπακοή στον άγγελο και έτρεξαν να δουν και επίστεψαν ότι αυτό το βρέφος είναι ο Θεός. Οι ταπεινοί μετά μάγοι λέγεται ότι ήταν σοφοί άνθρωποι και όμως και αυτοί κάναν υπακοή σε ένα σημείο που τους εδόθη στον Αστέρα, ο οποίος αστήρκα τον Άγιον Ιάννη τον Χρυσόστομον ή το άγγελος Κυρίου και όχι κάποιο φυσικό φαινόμενο όπως προσπαθούν μερικοί να εξηγήσουν. Και ακολούθησαν με ταπείνωση το δρόμο που τους έδειχνε ο Αστήρ και έφτασαν μέχρι το Θείο Βρέφος και εκεί προσέφεραν ταπεινά
την προσκύνησή τους και τα δώρα τους. Και οι ποιμένες ταπεινοί λοιπόν και οι μάγοι ταπεινοί και προπάντων ταπεινή η κυρία Θεοτόκος και ο δίκαιος Ιωσήφ. Όλοι αυτοί οι ταπεινοί μπορούσαν να προσκυνήσουν και να αναγνωρίσουν τον ταπεινόν Ιησούν. Και αυτή η ιστορία επαναλαμβάνεται μέχρι σήμερα. Οι ταπεινές ψυχές καταλαβαίνουν τον ταπεινόν Ιησούν, δέχονται τον ταπεινόν Ιησούν, προσκυνούν τον ταπεινόν Ιησούν. Αυτόν όμως τον ταπεινόν που η ταπείνωσή του είναι ο μέγας πλούτος, που η πτωχία του είναι ο πλουτισμός του σύμπαντος κόσμου όλων των αιώνων. Και όσοι οι ταπεινοί και υπάκουοι προσκυνούν τον Χριστόν, συμμετέχουν στον πλούτο του και στη δόξα του και στη χάρη του και στην ευλογία του. Οι άλλοι μένουν άγευστοι, κάνουν Χριστούγεννα χωρίς Χριστόν, εορτάζουν κοσμικά, αλλά Χριστός δεν υπάρχει μέσα στην ψυχή τους. Τον παρακαλούμε σήμερα εκεί, καθώς είμαστε κι εμείς, νοερός γονατιστεί μπροστά στην φάτνη του και με τα όματα της ψυχής τον βλέπουμε, αλλά και τον ελάβαμε με τη Θεία Κοινωνία στην ύπαρξή μας. Τον παρακαλούμε να μας βοηθήσει να είμαστε κι εμείς ταπεινοί. Και ταπεινοί σημαίνει υπάκουοι. Και ιδίως εμάς τους μοναχούς. Γιατί ο μοναχός διάλεξε να ζήσει όχι τον Ιησούν της δόξης, αλλά τον Ιησούν της ταπεινώσεως και της εξουθενώσεως και της πτωχίας. Και όσο πιο πολύ και ο μοναχός ταπεινώνεται δια της υπακοής, της αδιακρίτου και ίσταται παρά τους πόδας του ταπεινού Ιησού υπακούων, τόσο πιο πολύ και αυτός χαριτώνεται και αγιάζεται και σώζεται και γίνεται φως για όλο τον κόσμο. Παρακαλούμε τον Κύριο να μας δώσει αυτή την Αγία ταπείνωση. Να γίνουμε ταπεινοί μοναχοί, ταπεινοί χριστιανοί, ταπεινοί μαθητέ του ταπεινού Ιησού, για να συμμεριστούμε και τον πλούτο του και την δόξα του και τη βασιλεία του.